Θέλω να μας εξηγήσει λοιπόν τους λόγους, Χρήστο, γιατί δεν κάναμε κλήρωση σε αυτή την οχτάδα και επιλέξατε συγκεκριμένα τα ζευγάρια. Το σκεφτήκαμε πάρα πολύ. Το αρχικό σχέδιο ήταν να κάνουμε κλήρωση. Υπήρχε ο φόβος να χαλάσουμε παιχνίδια του Best Fighter, ας πούμε, που είναι ο Στέλιος Παπαδόπουλος με τον Μιχαλόπουλο, τον Γιάννη. Ένας άλλος φόβος ήταν να πέσουν ζευγάρια τα οποία δεν θα ήταν τόσο ενδιαφέροντα, ή δύο αδύναμοι μαζί ή δύο δυνατοί μαζί. Να πέσουν παιδιά που είναι από την ίδια σχολή μαζί από την αρχή. Και έτσι και καταλήξαμε σε αυτό το πλάνο, τέλος πάντων. Βάζοντας το κάτω, άμα το δεις, υπάρχει πιθανότητα, επειδή δεν ξέρεις πότε σε μια οχτάδα πώς θα προκύψουν τα ζευγάρια, αλλά οι όμιλοι στην πορεία τους μπορεί να βγάλουν έως και 5 revans, που η revans είναι αυτό που θέλει να δει ο κόσμος. Και έτσι είπαμε να προχωρήσουμε με αυτό το πλάνο. Είχαμε στο μεταξύ και τις ακυρώσεις του Βλάχου και του Μοφτάρη, ο ένας έσπασε το χέρι του, ο άλλος το πόδι του. Τους αντικαταστήσαμε με τα παιδιά από τη Θεσσαλονίκη και έτσι μας βγήκε στην πορεία αυτό το πλάνο. Έχουμε και έναν ακόμα αθλητή, τον Αβραμίδη του κύριου Κονδυλάκη, που είναι ρεζέρβα και το κάναμε έτσι, τέλος πάντων, και έτσι πιστεύουμε ότι είναι και το καλύτερο. Θέλω τώρα λοιπόν να πούμε για τα προνόμια του πρώτου, τι θα εισπράξει από το Kimbo, θα εισπράξει μέσα εισαγωγικά, αλλά και χωρίς τα εισαγωγικά. Θέλω να πούμε λοιπόν για αυτή την πρωτιά. Θα μιλήσουμε μόνο για τον πρώτο, επειδή τα χρηματικά έπαθλα εκείνης της βραδιάς είναι 10.000. Πράγμα που για τα ελληνικά δεδομένα είναι ζώρικο να μαζευτούν και με τους χορηγούς και με όλα αυτά. Ο πρώτος λοιπόν θα πάρει, πέρα από το χρηματικό έπαθλο των 5.000, θα πάρει μια πολύ ωραία ζώνη, την οποία αυτή η ζώνη μάλλον σημαίνει ότι παίρνει και το ειστήριο να παίξει ένα μεγάλο promotion στο εξωτερικό. Και νομίζω ότι και αυτός είναι ο σκοπός του, να έχεις μια ζώνη, το να σε καλούν και έξω. Αυτός που θα κερδίσει την οχτάδα του Versus παίρνει ειστήριο να παίξει στο Kimbo, να ανέβει λίγο. Θέλω να ρωτήσω λοιπόν, πίσω από το ποσό των 10.000 ευρώ, πίσω από ένα εισιτήριο στο εξωτερικό, από μια τόσο βαριά ζώνη, πιστεύω ότι κρύβονται και δυνατοί υποστηρικτές, έτσι, γιατί ένα δέντρο μεγάλο για να κρατηθεί θέλει και ρίζες. Θέλω λοιπόν για το Kimbo, ποιοι είναι οι μεγάλες ρίζες λοιπόν του Kimbo? Ωραία, θα ξεκινήσω με τον Fight Night, την κούκλα μας που μας στηρίζει, την QNT, την Τζόγια, τα γάντια του κύριου Θεοφάνους. Να πούμε ότι ο ίδιος ο Τζόγια, ο άνθρωπος που έχει την Τζόγια, την εταιρεία, θα έρθει από την Ολλανδία στο Kimbo για να παρακολουθήσει τους αγώνες. Βασικός μας χορηγός πλέον είναι η Puma, γι' αυτό και το λέμε Kimbo by Puma. Και εννοείται την Nova που μας προβάλλει προς τα έξω και μας βοηθάει σε όλα αυτά στα χορηγικά πακέτα. Και επίσης μία ακόμα λεπτομέρεια πολύ σημαντική είναι ότι κλείσαμε συμφωνία με το Fight Channel και πλέον το Kimbo θα προβάλλεται και στο εξωτερικό, που και αυτό είναι σημαντικό για τα παιδιά μας και εννοείται για τη διοργάνωσή μας. Αξιοσημείωτο είναι το ιατρικό κομμάτι του Kimbo, το οποίο θέλουμε να αναφέρουμε. Κλείσαμε ακόμα μια πολύ σπουδαία συμφωνία για εμάς με τον Όμιλο Ιατρικό Αθηνών, του Ιατρικού Αθηνών, συγγνώμη, οι οποίοι θα μας καλύπτουν πλέον στο ιατρικό κομμάτι. Θα έχουμε μια παραπάνω ασφάλεια για τους αθλητές μας και εννοείται θα έχουμε ασθενοφόρο στο event, ομιγέννητο να είναι εκεί πέρα και να μας καλύπτει.